Μπροστά μέσα είπε. Έβαλε λέει τα καλά της και έφυγε. Θέλει να έρθει να πάει μαζί μας. Δεν φταίει αυτή. Θα νόμιζε πως δεν θα ξαναγυρίσω μέχρι το βράδυ, γι' αυτό έφυγε. Βέβαια. Αλλιώς θα με σπίτι της. Άλλοτε δεν έκανε ούτε βήμα χωρίς να μου το πει. Τώρα πάμε όλο και χειρότερα. Αγανάκτησε πια μαζί μου. Δεν εννοείς, αγανάκτησε. Προπάντων από εκείνο το βράδυ που έγινε ο καυγάς για το 20. Ξέπεσα πολύ στα μάτια της, καταλαβαίνεις. Ξέπεσα όσο δεν παίρνω. Σκουπίδι γίνει. Επειδή αυτός ο Στράτος το έδωσε μια κλωδιά. Τι είναι μια κλωδιά? Κι εγώ μπορούσα να τη δώσω. Κι όμως, επειδή του έδωσε μια κλωδιά, όλο γι' αυτό να τη μιλάει. Λες και είναι ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος. Εννοείς πόσο χαμηλά με βλέπει. Γι' αυτό σου λέω. Πρέπει να ξαναπάρω πάνω μου. Πρέπει να πάμε στην Αυστραλία. Πρέπει. Εγώ μια φορά τα αποφάσισα. Μαζί θα φύγουμε. Δώσ' μου το χέρι σου. Με το καλό. Με το καλό. Κι ο μαζί είναι αλλιώς. Στην αρχή θα δουλέψουμε σκυλίσια, έτσι. Σύμφωνοι. Δεν θα ξοδεύουμε πετάρα. Ώσπου να κάνουμε ένα γερό κομπόδεμα. Ύστερα θα βάλουμε το μυαλό μας, θα βρούμε μια καλή ιδέα. Μια καλή μηχανή. Σαν το πιπέρι. Πάλι θα βρω ανώτερη εγώ. Κι όχι μία, 10, 100, 1000 θα βρω. Ας φύγω από εδώ. Με βαραίνουν τόσα βάσανα. Με φωνάζουν τρακαδόρο, καρπαζοεισπράκτο. Ας πατήσω καινούριο κόμμα και τότε θα δεις. Τότε πάθει έννοια σου. Τότε σωθήκαμε. Έτσι λέω κι εγώ. Σωθήκαμε. Δόξα τω Θεώ.